Γεια σας αγαπημένα μου παιδιά, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα ταξίδι στη μαγική χώρα των παραμυθιών. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον πιο αγαπημένο φίλο όλων, τον Λύκο τον Ζαχαρία, ο οποίος έχει μοιραστεί κατά καιρούς πάρα πολλές περιπέτειές του. Δεν σας κρύβω πως έχω ταξιδέψει μαζί του στο διάστημα. Βεβαίως, βεβαίως, και κάναμε μια υπέροχη βόλτα στο βυθό των ωκεανών. Σήμερα ο Λύκος Ζαχαρίας θέλει να μοιραστεί μαζί μας τα συναισθήματά του και φυσικά τις αναποδιές του. Πάμε να ξεκινήσουμε! Κόκκινη κλωστή δεμένη, στην ανέμη τυλιγμένη. Δώσε κλώτσο να γυρίσει, παραμύθι να αρχνήσει. Σωστά. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Μία φορά και έναν καιρό ήταν ένας λύκος που ζούσε σε ένα όμορφο δάσος περιτριγισμένος από όλους τους φίλους του. Τον λύκο αυτόν τον έλεγαν, πώς αλλιώς βέβαια, Ζαχαρία. Ήταν ένας ανήσυχος λύκος, τη μία ένιωθε χαρούμενος, την άλλη θυμωμένος, έπειτα λυπημένος ή ενθουσιασμένος. Άλλαζε τη διάθεση όλη την ώρα. Έτσι, όταν ο λύκος είχε καλή διάθεση, σφύριζε, ήταν ανάλαφρος, έκανε αστεία, μιλούσε στα δέντρα. Ήταν γεμάτος ενέργεια και ιδέες για να διασκεδάσει. «Γεια σου, Τζίμι, πάμε να κυνηγήσουμε πεταλούδες μαζί?» Λουκά, θες να φτιάξουμε ένα τεράστιο εκλέρ μέσα τη γη?» Ωστόσο, εάν κάτι τον ενοχλούσε, συνοφριωνόταν, θύμωνε και έβαζε τις φωνές σε όλους. «Γιατί θυμώνεις τόσο εύκολα, τι τρέχει Ζαχαρία?» τον ρώτησε μια μέρα ο καθηγητής Κουκουβάγιας. «Δεν άντεχε άλλο». «Δεν ξέρω, αλλά ούτε εμένα μου αρέσει», απάντησε ο Λουκάς Ζαχαρίας. «Θα μπορούσες να είσαι πιο γαλήνιος», του εξήγησε ο Βλαδίμηρος. «Πιο κουλ βρε αδερφέ», πρόσθεσε ο Τζίμις. «Αλλά μην ανησυχείς, εμείς θα σε βοηθήσουμε. Η επιχείρηση Ηρεμία ξεκινάει αύριο στο σπίτι μου κιόλας». Την επόμενη μέρα, ο Λύκος Ζαχαρίας πήγε στο σπίτι του φίλου του. «Η γιόγκα μπορεί να μας βοηθήσει να ελέγχουμε τα συναισθήματά μας», δήλωσε ο Τζίμις. «Πάρε βαθιές αναπνοές και άδειασε το μυαλό σου από κάθε σκέψη». Ο Τζίμις κάνει τη μία στάση μετά την άλλη. Τη στάση του λωτού, τη στάση του βουνού, της γέφυρας, και ο Λύκος Ζαχαρίας προσπαθεί να το μιμηθεί. Πω, δεν είναι και πολύ εύκολο, είναι όμως τόσο αστείο. Ο Λύκος Ζαχαρίας δεν μπορεί να κρατηθεί και σκάει στα γέλια. «Μάλλον η γιόγκα δεν είναι για σένα», αναστέναξε ο Τζίμις. Έξω, ο Παναγής περίμενε πανέτοιμος το Λύκο Ζαχαρία. «Ο καλύτερος τρόπος για να εκτονώνεσαι είναι τα σπορ. Ετοίμασα μια προπόνηση ειδικά για σένα και την ονόμασα Λυκοπρόκληση. Έτοιμος?» Και έφυγε σαν αστραπή. Πίσω του ο Λουκάς Ζαχαρίας έτρεχε, πηδούσε και σερνόταν. Ο Παναγής σταμάτησε στη βάση ενός τεράστιου δέντρου. «Τα λέμε πάνω», φώναξε και χάθηκε ανάμεσα στα φύλλα. Φτάνοντας στην κορυφή, ο Λύκος Ζαχαρίας κοίταξε κάτω και το στόμα του στέχνωσε. Τα πόδια του άρχισαν να τρέμουν και όλα άρχισαν να γυρίζουν. «Παναγί, φοβάμαι, θα πέσω!» «Ηρέμησε Ζαχαρία, είμαι δίπλα σου. Θα κατέβουμε μαζί σιγά σιγά». Ο Λύκος Ζαχαρίας πήρε μία βαθιά ανάσα και τρέμοντας κατέβηκε. «Μπορεί να φοβήθηκες, αλλά τα κατάφερες. Πρέπει να νιώθεις περήφανος για σένα», τον συνεχάρει ο Παναγής. Ο Λύκος Ζαχαρίας χαμογέλασε. Ναι, αισθανόταν πράγματι πολύ περήφανος.
Όλα αυτά μου άνοιξαν την όρεξη, είπε ο Λύκος Ζαχαρίας. Πάνω στην ώρα, ο Λουκάς με περιμένει σπίτι του. Με τις πατούσες γεμάτες αλεύρι, ο Λουκάς ήταν με τη Λουλού στην κουζίνα. Δείχνουν να περνούν πολύ ωραία οι δυο τους, σκέφτηκε όλο ζήλια ο Λουκάς, ο Λύκος Ζαχαρίας. «Γεια σου, Ζαχαρία», είπε ο Λουκάς. «Σήμερα φτιάχνουμε μακαρόν. Για να ετοιμάσουμε αυτά τα 5 νόστιμα γλυκάκια πρέπει να ακολουθήσουμε τη συνταγή κατά γράμμα και να είμαστε πολύ υπομονετικοί. Να μια καλή άσκηση για σένα, έτσι δεν είναι?» Ακούγοντας αυτά τα λόγια η Λουλού έσκασε στα γέλια. Ο Λύκος Ζαχαρίας ένιωσε το αίμα του να ανεβαίνει στο κεφάλι. Είχε γίνει κατακόκκινος. Χτύπησε το πόδι του κάτω και ξεράγει. «Αρκετά! Κοροϊδέψτε με! Ούλιαξε πολύ θυμωμένος, δεν με νοιάζει καθόλου. Ούτως ή άλλως δεν είχα καμία όρεξη να φτιάξω χαζογλυκά με χαζούς». «Μα τι σου συμβαίνει?» ξεφύσηξε η Λουλού έκπληκτη. Όμως ο Ζαχαρίας ήταν ήδη μακριά, μουρμουρίζοντας και κλωτσώντας. Πέιπερες πολύ θυμωμένος ο Λύκος Ζαχαρίας για ακόμα μία φορά. Σιγά σιγά ο Λύκος Ζαχαρίας άρχισε να περπατάει όλο και πιο αργά, μέχρι που έφτασε να πηγαίνει σαν χελώνα. Γύρω του όλα έγιναν γκρι. Ένα δάκρυ κύλησε στο μάγουλό του. Δεν έπρεπε να εκνευριστεί υπερουφώντας τη μύτη του. «Η Λουλού δεν θα μ' αγαπάει πια. Αλίμονος, συμπεριφέρθηκα σαν ανόητος. Νιώθω τόσο στεναχωρημένος». «Μα τι συμβαίνει στον κολλητό μου?» ακούστηκε μια φωνή από πίσω. Ήταν η Δεσποινίδα Τιτή. Με δάκρυα στα μάτια, ο Λύκος Ζαχαρίας διηγήθηκε στη φίλη του τι είχε συμβεί. Αυτή τον πήρε στην αγκαλιά της και του είπε: «Ό,τι έγινε, έγινε. Μπορείς να επανορθώσεις που φέρθηκες λιγάκι απότομα. Πήγαινε να βρεις τη Λουλού και τον Λουκά και να ζητήσεις συγγνώμη. Μετά θα νιώσεις πολύ καλύτερα». «Και αν η Λουλού δεν θέλει να με συγχωρήσει?» ρώτησε ανήσυχος. «Ω, τολμονικά», του απάντησε η Δεσποινίδα Τιτή. «Άντε τρέχα!» Ντροπιασμένος ο Λουκάς Ζαχαρίας γύρισε πίσω και χτύπησε την πόρτα του Λουκά. «Σας ζητώ συγγνώμη, φίλοι μου. Δεν εννοούσα αυτά που σας είπα. Δεν ήταν καθόλου ευγενικό». «Δεκτή η συγγνώμη σου», του είπε χαμογελώντας η Λουλού. «Και σου ζητώ κι εγώ συγγνώμη που σε κορόιδεψα». Ο Λύκος Ζαχαρίας και η Λουλού κοιτάζονταν όλο αγάπη μες στα μάτια. «Αχ, αγάπη!» θαύμασε ο Λουκάς. «Όλοι στο τραπέζι, φίλοι μου, τα μακαρόν είναι έτοιμα». Ο Λύκος Ζαχαρίας χειροκρότησε. Ένιωθε ανάλαφρος και πεινούσε πολύ. Την επόμενη μέρα, ο Λύκος Ζαχαρίας είχε ραντεβού με τον Βλαδίμηρο. Τι δραστηριότητα άραγε να του είχε ετοιμάσει ο φίλος του? Φτάνοντας στο ξέφωτο, ο Λύκος Ζαχαρίας κοντοστάθηκε εντυπωσιασμένος. Μπροστά του υπήρχε μια υπέροχη καλύβα. «Την έφτιαξα χτες», του είπε ο Βλαδίμηρος. «Τώρα είναι η σειρά σου να ονειρευτείς τη δική σου καλύβα. Το να δημιουργείς βοηθάει και θα δεις». Πιο ενθουσιασμένος από ποτέ, ο Λύκος Ζαχαρίας εξαφανίστηκε μέσα στο δάσος, ξαναγύρισε με τα χέρια του γεμάτα κλαδιά και βάλθηκε αμέσως να μαστορεύει. Σιγά σιγά μια παράξενη καλύβα πήρε μορφή. «Δεν μένει παρά να βάλω την πόρτα και τελείωσα», ανακοίνωσε ο Λύκος Ζαχαρίας αργά το απόγευμα. Ο Λύκος Ζαχαρίας τοποθέτησε την πόρτα, τη σφήνωσε, την έσπρωξε και μπαμ! Η μισή καλύβα κατέρευσε. «Κάνεις τα πάντα πολύ γρήγορα», Λύκε Ζαχαρία, του είπε ο Βλαδίμηρος. Στη στιγμή ο Λύκος Ζαχαρίας έγινε κατακόκκινος, χτύπησε το πόδι του κάτω και πιστεύετε να θύμωσε πάρα πολύ ο Λύκος Ζαχαρίας μετά από αυτήν την αναποδιά. Πήρε μια βαθιά ανάσα, έκανε 2 στάσεις γιόγκα και ύστερα πιο ήρεμα ξανά πιασε δουλειά.
Όταν τελείωσε ο Λύκος Ζαχαρίας, έτριψε τις πατούσες του ικανοποιημένος. «Γιούχου, φίλοι μου, ελάτε να δείτε», τους φώναξε. «Ουάου», αναφώνησε ο Βλαδίμηρος, «η καλύβα σου είναι απίστευτη» και την έκτισες χωρίς να εκνευριστείς, πρόσθεσε ο καθηγητής Κουκουβάγιας. «Μπράβο, Ζαχαρία». Για να γιορτάσουμε, σας προσκαλώ όλους να τσιμπήσουμε κάτι μες στην καλύβα, είπε χαμογελαστός ο Λύκος Ζαχαρίας. «Θα είναι τιμή μου». Μέσα στην καλύβα του Λύκου Ζαχαρία ήταν πραγματικά χάρμα. Όμως αλίμονο, οι φίλοι του δεν είχαν προλάβει καλά να κάτσουν όταν άρχισε να βρέχει. «Ανοίξτε τις ομπρέλες σας», πρότεινε ο Λύκος Ζαχαρίας με χαρά. «Θα δείτε πόσο όμορφα είναι έτσι». Μέσα σε μια στιγμή η καλύβα μετατράπηκε σε ένα τεράστιο και πολύχρωμο ουράνιο τόξο. «Τι συγκίνηση», χειροκρότησε ο Βλαδίμηρος. «Αγαπητέ μας Λύκε Ζαχαρία, η ζωή είναι τόσο ωραία μαζί σου». «Στην υγειά του κολλητού μας», κατέληξε ο καθηγητής Κουκουβάγιας. «Στην υγειά σου, Ζαχαρία». Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Αυτή ήταν η ιστορία του φίλου μας του Λύκου του Ζαχαρία, που τη μια ένιωθε χαρούμενος, τη μία λυπημένος, την άλλη θυμωμένος και δεν ήξερε πώς να διαχειριστεί όλα αυτά τα συναισθήματα. Εσείς να περνάτε όμορφα μέχρι την επόμενη φορά, σας φιλώ γλυκά. Γεια σας!